εδώ στο διαστημικό κέντρο της NASA στο Houston. Η NASA είναι ο οργανισμός των ΗΠΑ για την εξερεύνηση του διαστήματος και την αεροναυπηγική. Ιδρύθηκε το 1958 με στόχο την ειρηνική κατάκτηση του διαστήματος και την πρόοδο στην τεχνολογία και την επιστήμη. Από τη θρυλική αποστολή Απόλλω 11 που έφερε τον άνθρωπο στο φεγγάρι, μέχρι τα σύγχρονα τηλεσκόπια και ρομποτικές αποστολές στον Άρη, η NASA πρωτοπορεί στην κατανόηση του σύμπαντος. Στο Houston θα βρει στο διάσημο Space Center Houston έναν κόσμο γεμάτο διαδραστικά εκθέματα, αυθεντικά διαστημόπλια και προσομοιώσεις. Θα δεις τη θρυλική κάψουλα Apollo 17, ένα πλήρους μεγέθους διαστημικό λεωφορείο και το εντυπωσιακό Saturn V rocket, το μεγαλύτερο πύραυλο που έχει κατασκευαστεί. Το βάρος αυτής της εργαλειοθήκης στη γη είναι 5,5 κιλά. Στον Άρη είναι μόνο 2. Countries' aerospace programs come here to work together. Rockets that never could have flown. I highly recommend touring Rocket Park as there are lots of great space history from the 60s and 70s there. We've been working for over a year in simulated Martian environment. Η εμπειρία απογειώνεται με περιηγήσεις στο Johnson Space Center, όπου εκπαιδεύονται οι αστροναύτες και σχεδιάζονται οι αποστολές. Επιπλέον, μπορείτε να αγγίξετε μέχρι και ένα κομμάτι της ελληνιακού βράχου και να νιώσετε το μεγαλείο της διαστημικής εξερεύνησης. Ο πρώτος δορυφόρος στο διάστημα ήταν το Sputnik 1 από τη Σοβιετική Ένωση στις 4 Οκτωβρίου 1957. Ήταν ο πρώτος τεχνητός δορυφόρος που εκτοξεύθηκε και τέθηκε σε τροχιά γύρω από τη Γη, σηματοδοτώντας την αρχή της διαστημικής εποχής. Ο Τζον Κέννεντι, πρόεδρος των ΗΠΑ από το 1961 μέχρι το 1963, συνδέθηκε στενά με την NASA λόγω της δέσμευσής του για την κατάκτηση του διαστήματος. Στις 12 Σεπτεμβρίου 1962 εξήγηλε τον στόχο να στείλουν οι ΗΠΑ άνθρωπο στη σελήνη πριν το τέλος της δεκαετίας, κάτι που επιτεύχθηκε με την αποστολή Απόλλω 11 το 1969. Ο οραματιστής του διαστημικού προγράμματος έδωσε όθηση στον διαστημικό αγώνα με τη Σοβιετική Ένωση. Προς τιμήν του, το διαστημικό κέντρο της NASA στη Φλόριντα ονομάστηκε Kennedy το 1963. Στις 24 Νοεμβρίου 2021 εκτοξεύτηκε ένας πύραυλος και συγκρούστηκε με τον αστεροειδή Δίμορφο στις 26 Σεπτεμβρίου 2022. Όλη η επιχείρηση διοργανώθηκε από την NASA και ήταν η πρώτη επιτυχημένη προσπάθεια της ανθρωπότητας για εκτροπή ενός αστεροειδούς μέσω της πρόσκρουσης ενός διαστημοπλοίου στο πλαίσιο της προστασίας της Γης από πιθανούς μελλοντικούς κινδύνους. Η πρώτη αποστολή στον Άρη έγινε με το Mariner 4 από την NASA. Εκτοξεύτηκε στις 28 Νοεμβρίου 1964 και στις 14 Ιουλίου 1965 έκανε τη διέλευση από τον κόκκινο πλανήτη. Τα επόμενα χρόνια σχεδιάζεται επιστροφή στο φεγγάρι μετά από μισό αιώνα με τις αποστολές Artemis και ίσως μια βάση για ανθρώπινη κατοίκηση. Ποιος ξέρει, το μέλλον θα δείξει. Το τηλεσκόπιο James Webb που εκτοξεύτηκε το 2021 είναι ένα επαναστατικό διαστημικό εργαλείο συνεργασίας NASA, ESA και CSA. Εστιάζει στην παρατήρηση του υπέρυθρου φωτός, επιτρέποντας τη μελέτη των πρώτων στιγμών του σύμπαντος, τη γέννηση γαλαξιών, άστρων και πλανητών, αλλά και την ανάλυση ατμοσφαιρών εξωπλανητών για πιθανά ίχνη ζωής. Με το Webb, οι επιστήμονες ελπίζουν να απαντήσουν σε ερωτήματα όπως πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν, πώς σχετίζονται τα άστρα και οι πλανήτες και αν υπάρχει ζωή πέρα από τη Γη. Παράλληλα, μπορεί να αποκαλύψει νέα δεδομένα για μαύρες τρύπες και σκοτεινή ύλη, ανοίγοντας έτσι νέους δρόμους κατανόησης του σύμπαντος. Ο πρώτος άνθρωπος στο διάστημα ήταν ο Σοβιετικός κοσμοναύτης Γιούρι Γκαγκάριν στις 12 Απριλίου 1961. Το σκάφος ονομαζόταν Vostok 1 και ήταν αρκετά σημαντικό διότι ήταν η πρώτη επανδρωμένη πτήση που βγήκε στην τροχιά της Γης, σημειώνοντας την έναρξη της διαστημικής εποχής των ανθρώπων.
Πρώτος άνθρωπος που βρέθηκε στο φεγγάρι στις 20 Ιουλίου 1969 ήταν ο Αμερικανός αστροναύτης Neil Armstrong με την αποστολή Apollo 11. Έγινε ο πρώτος άνθρωπος που πάτησε στο φεγγάρι, λέγοντας την ιστορική φράση «Ένα μικρό βήμα για τον άνθρωπο, ένα μεγάλο βήμα για την ανθρωπότητα». Το πρώτο ζώο στο διάστημα ήταν το σκυλί Laika από τη Σοβιετική Ένωση στις 3 Νοεμβρίου 1957. Το σκάφος ονομαζόταν Sputnik 2. Η Laika ήταν το πρώτο ζωντανό πλάσμα που μπήκε σε τροχιά γύρω από τη γη, αν και δεν επέστρεψε ζωντανή, καθώς τότε δεν υπήρχε τεχνολογία επιστροφής. Εδώ έχουμε ένα διήμερο σεμινάριο, το εκπαιδευτικό πρόγραμμα «Σώσε τον πλανήτη 2024» σε συνεργασία με το Δήμο Θεσσαλονίκης. Τα παιδιά μπορούν να παρακολουθήσουν βιόσφαιρες της NASA, να μάθουν πώς φυτεύουν οι αστροναύτες στο διάστημα, να φυτέψουν και τα ίδια το πάνω στο σπίτι τους. Έχουμε μουσείο μετεωρίτες, έχουμε το πρωτόκολλο διατροφής και υγιεινής αστροναυτών, έχουμε ένα τηλεσκόπιο υδρογόνου ηλιακό, αλλά σήμερα δεν βόλεψαν καιρικές συνθήκες. Τα παιδάκια παράλληλα μπορούν να μάθουν ιστορία του διαστήματος και να δουν και το μουσείο με τους μετεωρίτες.